Πώς εδώ φέρνουμε σε σένα κοπελίτσες, να μου φέρετε και εμένα ένα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά μην το μετανιώσεις. Μην κάνεις γυμναστικές επιδείξεις, το έχει κινήσει γιατί θα πεταχτεί. Γυμναστικές επιδείξεις. Απλά έκανα κοιλιακούς. Επειδή γυμνάζονταν το παιδί, γυμνάζονταν. Μην κάνεις τώρα εσύ με αυτό που φοράς τίποτα κανένα απότομα γιατί θα έχουμε αποκαλύψεις. Και όχι τίποτα άλλο, επειδή η εκπομπή μας είναι σοβαρή, θα τα κόψουμε αυτά τα πλάνα. Θα ξυπνήσει μέσα στο άγριο ένστικτο. Θα ξυπνήσει εδώ πέρα το άγριο. Είναι ενυπνώση. Συνεχίζουμε τα βίντεο αγροτουρισμός. στείλαμε τη γλυκύτατη Ελίνα να περιποιηθεί κάτι γουρουνάκια που έχουμε. Και εκτός των άλλων θα μάθουμε σε αυτό το βίντεο γιατί οι γυναίκες αποκαλούν τους άντρες γουρούνια. Θα λυθούν όλες οι απορίες των ανδρών και ενδεχομένως των γυναικών. Έτσι. Βάλε την Ελίνα με τα γουρουνάκια αυτά τα γλυκούλικα τα τσουκουτσούκου. Βάλτε κουτσουκούτσου. Μια φορά και ένα καιρό ήταν δύο γουρουνάκια που έτρωγαν και κοιμόντουσαν ανέμελα. Ώσπου την ήρεμη και ήσυχη ζωή τους ήρθε να διαταράξει μια γυναίκα. Γουρουνάκια, τι σας έχω εγώ. Σου έφερα να φας. Έλα αγάπη μου, έλα. Η Ελίνα, γνωστή για τα φιλοζωικά της αισθήματα, θέλησε να γνωρίσει από κοντά τα συμπαθέστατα τετράποδα και να τα ταΐσει. Έλα να φας. Που είσαι νηστικός όλη μέρα. Φάει όλο το φαγητό σου να μεγαλώσεις. Να γίνεις μεγάλο γουρουνάκι. Η επαφή της με τα πανέμορφα γουρουνάκια την οδήγησε σε μια διαπίστωση. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλες εμείς οι γυναίκες λέμε τους άντρες γουρούνια. Κοιτάξτε πόσο γλυκά είναι. Όσο περνούσε όμως η ώρα, η Ελίνα θυμήθηκε γιατί υπάρχει αυτός ο συσχετισμός. Τρώνε πολύ, ότι δεν έχουν τρόπους και ότι σκέφτονται μόνο, ξέρεις. Είδες πριν. Και ότι σκέφτονται μόνο το σεξ. Έτσι πέφτουν με τα μούτρα όπως οι άντρες. Αφού τα τάισε αρκετά, ήρθε η ώρα για το επιδόρπιο. Το οποίο ήταν μπανάνες. Μια πολυτάραχη μέρα στην ζωή των χαλαρών γουρουνιών έφτασε στο τέλος της. Η γυναίκα έφυγε. Και έζησαν αυτά χαλαρά και η Ελίνα σοφότερη. Έτσι είναι αυτά, τώρα καταλάβω. Γιατί πέφτουν λέει άντρες με τα μούτρα. Εσύ δεν πέφτεις με τα μούτρα, ρε Βασίλη. Εγώ είμαι ο παδός της. Του ωραίου φίλου. Όχι, της απαλής προσεγγίσεως, ας πούμε. Κατάλαβα. Δηλαδή πάμε σιγά σιγά με ωραίο ψιστήρι, με προσέγγι, με λουλούδια. Δηλαδή πάμε τη μία, άντε ήρθαμε εδώ πέρα, χουμπτώσουμε. Παίρνεις το λουλουδάκι σου, δηλαδή, και το σοκολατάκι σου. Το λουλουδάκι. Και το κοσματάκι σου. Και άμα το λουλουδάκι δεν κάτσει αυτή με το λουλουδάκι, το παίρνουμε, το δίνουμε σε άλλη. Δεν χαλάνε αυτά. Κρατάνε. Σε δουλειά το παίρνω πίσω, ναι, άμα δεν γίνει τίποτα, τι δεν είναι. Για να μην πάει να αγοράσει καινούρια. Όχι, δεν. Και άμα έχει μαραθεί το λουλουδάκι, τι θα κάνει. Δεν μ' αρέσει, εγώ ρωτάω γρήγορα. Θα μου κάτσει, λέει όχι. Λέει όχι. Φέρ το λουλούδι πίσω να φύγουμε. Κατευθείαν ξεμπερδεύω. Θα κόβουμε λουλούδια από τη φύση για να τα πετάμε δεξιά και αριστερά. Δεν καν θα τα αγοράσει, θα τα κόψει κιόλα. Βέβαια, έχουμε κάτι. Μια μάντρα εκεί με κάτι τριαντάφυλλα πάω και βουτάω. Γίνεται χαμό. Έχουμε βγάλει 10 γκόμενες στα τριαντάφυλλα αυτά. Έχουμε βγάλει 10 γκόμενες. Περάσαμε ένα χειμώνα μούρια. Άμα κάποιο άνθρωπο έχει κήπο στο σπίτι του και δείτε κάτι κομμένα λουλούδια, θα έχει πάει ο Βασίλης θα τα έχει κόψει. Εγώ είμαι ψιλοδιάσημος και είναι τιμή του. Λέει από το κήπο μα βουτάει λουλούδια ο Δρυμούσης. Λέει εντάξει τότε. Έχουν πινακίδα, λέει εδώ έκλειψε ο Δρυμούσης. Και όσο να είναι, αποκτάει ο κήπο μια τέτοια. Στο Hollywood έχουν